Μπράβο, πολύ ωραίο σερβις, έλα. Έρχεται. Έλα, μοιράζει, πάμε πάνω. Δεν τον κρύψου, κάθε φορά κοιτάζει τον κρύψου ότι είναι εντάξει. Έλα, Ανδρέα. Τι ωραίο. Έρχεται. Ακόμα ένα μπροστί για να γίνουν 5. Πάμε τώρα από εδώ. Έλα, Ανδρικό. Πολύ καλό. Πολλά καλό. Το καλύτερο σέρβις του, έλα. Hey, you saw it, how he's going close to center? Ραμπούλα. Grip, he's checking his grip all the time. Ναι, ναι. See, what time you check? Ανδρέα, λίγο έξω το κέντρο, ναι. Έλα. Ακόμα δύο, ούτε είναι άλλο ένα. I still repeat Έχει him. λαβή σου. Check your grip, check your leg. Μπράβο. Μπράβο. Και το τελευταίος. Τσάκανε τα ούλα και πάμε. Εξήγασες να λέξεις τη λαβή σου. Ακόμα ένα, άντε. Έλα. Σωστά, ρε. Άνα μου,